Άρα εδώ θα δούμε μειωμένη ταχύτητα. Όπα, πολύ μειωμένη ταχύτητα, παιδιά. Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα νέο βίντεο του καναλιού. Σήμερα πετάμε με Antigravity Α1. 10 μέρες, παιδιά, έχω να πετάξω, γιατί ο καιρός ήταν χάλια. Και σήμερα δεν είναι καλός ο καιρός, αλλά τουλάχιστον δεν βρέχει. Όμως, με την ευκαιρία του ότι ο καιρός δεν είναι καλός και φυσάει, θα δούμε τι αντέχει το Antigravity Α1 στον καιρό αυτό που φυσάει. Εντάξει, δεν είναι και θύελλα, προφανώς, αλλά είναι ένας καιρός που έχει ρηπές, έχει άνεμο και γενικώς δεν είναι ιδανικές οι συνθήκες. Πάμε να δούμε, να απογειωθούμε, να κάνουμε την πτήση μας, να πούμε και 5 πράγματα και να δούμε αν θα μας βγάλει κανένα wind warning και πώς θα αντιδράσει. Έτοιμοι να απογειωθούμε, ξεκινάω τα μοτέρ του Antigravity και δορυφόρους έχουμε και πάμε για την απογείωσή μας. Πολύ ωραία. Είμαστε εντάξει, προχωράω λίγο μπροστά, εντάξει, έχει βρει τα διάφορα εμπόδια που έχει εδώ, σε FPV mode και θα κάνω και βίντεο να μιλήσουμε και για το άλλο mode, βασικά να βάλω και ένα γράφει κιόλας. Οπότε είμαστε εντάξει και ξεκινάμε σιγά σιγά να κάνουμε την πτήση μας. Όπως είπα, έχει ένα αεράκι για να δούμε εδώ πέρα. Εντάξει, αεράκι δεν το λες, όπως βλέπετε το θάμνος αυτός κουνιέται, εντάξει, δεν έχει και θύελλα, αλλά τέλος πάντων, όπως είπαμε και στην εισαγωγή, ο καιρός δεν είναι και 100% ιδανικός. Μετά λοιπόν από 10 μέρες πετάω drone, μπαταρίες τα ελέγξαμε όλα 84, όλα καλά, δορυφόρος καλά, η θάλασσα strong wind, να το. Το θέμα μας όμως είναι, όπως σας είπα, έχει ρηπές. Το θέμα όμως είναι ποια θα είναι η αντίδραση του Antigravity Α1. Το να μας βγάλει strong wind δεν λέει κάτι. Εδώ πέρα αυτή τη στιγμή, μισό λεπτό, πρέπει να φτιάξω και τα γυαλιά γιατί μου κουνήθηκε νομίζω λίγο. Μισό λεπτό. Αυτή τη στιγμή που είμαστε. Λοιπόν, distance, height. Αυτή τη στιγμή πετάμε με 11-12 μέτρα το δευτερόλεπτο. Έχει ρηπές και είμαι στα πόσα? Στα 26 μέτρα. Συνήθως πετάω στα 40, ανέβω στα 30 και έχω την εντύπωση ότι έχω τον άνεμο να έρχεται από εδώ. Άρα εδώ θα δούμε μειωμένη ταχύτητα. Όπα, πολύ μειωμένη ταχύτητα, παιδιά. Πάρα πολύ μειωμένη ταχύτητα όμως. Για να κατέβουμε και για να βάλουμε και λίγο, παιδιά, τι είμαστε, normal, να βάλουμε sport mode. Παιδιά, πολύ μειωμένη ταχύτητα, τόσο μειωμένη, βέβαια με το sport mode όπως βλέπετε πήρε, αλλά είναι τόσο μειωμένη ταχύτητα, πρέπει να βρει και κάποια ρηπή εκεί. Μειώθηκε τόσο πολύ ταχύτητα, όπως είδατε, ήταν στα 2 μέτρα δευτερόλεπτο. Με sport mode όμως το αντιμετωπίζει καλά από ό,τι βλέπω. Ο αέρας όντως έρχεται από, εδώ δεν έχουμε κανένα πρόβλημα, από τη δύση. Δηλαδή όπως πηγαίνω τώρα από πίσω. Και όπως βλέπετε δεν πάω πολύ μακριά. Είμαι σε γνώριμα σημεία. Εντάξει, από εδώ πέρα είμαστε 16 μέτρα το δευτερόλεπτο και πάμε να γυρίσουμε κόντρα. Είμαι με sport mode, το υπενθυμίζω. Πάμε να γυρίσουμε κόντρα, να δούμε τι γίνεται. Όπως βλέπετε μειώνεται στο 6-7. Παιδιά, πρέπει να επηρεάζει και ο αέρας από εδώ μέσα. Αλλά μειώνεται πάρα πολύ. Παρ' όλα αυτά όμως το αντιμετωπίζει. Να σας πω την αλήθεια. Μισό λεπτό. FPV. Όλα καλά. Να περάσουμε από εδώ. Οπ, κόντρα. Τώρα φυσάει, αφού το νιώθω και εγώ στην πλάτη μου. Είμαστε πολύ κόντρα, παιδιά. Είμαι με sport mode
και ευελπιστώ αυτή τη στιγμή να φύγω λίγο από αυτή τη ρηπή που είμαι στα πόσα μέτρα είμαι στα 20 μέτρα, ωραία, και έρχομαι παιδιά επί τόπου πίσω. Θα πάρω και λίγο ύψος, όχι πολύ, και θα έρθω πίσω παιδιά τώρα που μπορώ, γιατί από ό,τι βλέπω τα πράγματα με αυτό τον άνεμο, εδώ πέρα κόβει, το ξέρω γιατί έχει το λόφο, εδώ δεν θα έχουμε πρόβλημα, όπως βλέπετε αμέσως πήρε ταχύτητα και μάλιστα θα το αλλάξω και θα το βάλω σε normal mode, cine mode, όχι, normal mode, πολύ ωραία. Και παιδιά θα έρθω πίσω γιατί ναι, έχει αέρα, αλλά υπάρχει και αυτό που παθαίνω εγώ συγκεκριμένα σαν χειριστής και περιμένω βασικά την anti-gravity να μας φτιάξει χειριστήριο κανονικό. Έρχομαι να προσγειωθώ. Είμαστε κάτω και όλα είναι καλά, οπότε θα βγάλω εγώ σε αυτό το σημείο τα γυαλιά, παιδιά, να πούμε δύο πράγματα, γιατί κάτι δυσκόλεψε την κατάσταση. Παιδιά, έχει αέρα, δεν λέω ότι δεν έχει αέρα, έχει βασικά έντονες ρηπές, που σημαίνει ότι δυσκολεύουν την κατάσταση, αλλά σε εκείνο το σημείο ειδικά που είδατε, γι' αυτό και γύρισα πίσω, μου έκοψε την ταχύτητα σχεδόν, παιδιά, στο 0, πήγαινε με 3 μέτρα το δευτερόλεπτο, ενώ ήμουνα στο normal mode. Δεν είναι να το διακινδυνεύσεις. Την κάναμε τη δοκιμή για να μην χρειάζεται να την κάνετε εσείς, οπότε να κρίνετε ανάλογα με το πόσο φυσάει για να πετάξετε. Τώρα, αυτό που σας έλεγα για το χειριστήριο είναι το εξής. Περιμένουμε η Anti-Gravity να βγάλει κανονικό χειριστήριο με οθόνη τύπου RC2, DJI RC2. Με αυτό το χειριστήριο, για κάποιο λόγο, συνήθιο είναι, πέστε το, δεν ξέρω όπως θέλετε πέστε το, νιώθω μεγαλύτερη σιγουριά. Νιώθω ότι έχω καλύτερο έλεγχο του drone. Άρα πιστεύω ότι αν είχα τέτοιου είδους χειριστήριο και όχι το motion controller, θα ένιωθα μεγαλύτερη σιγουριά και θα πετάγαμε και περισσότερη ώρα και μακρύτερα. Αλλά επειδή έχουμε το motion controller, αυτό το controller για κάποιο λόγο, παιδιά, γενικώς δεν με κάνει να νιώθω σιγουριά. Νομίζω ότι δεν έχω τον απόλυτο έλεγχο. Γι' αυτό και γύρισα πίσω να μην το διακινδυνεύσω κι εγώ άλλο. Αλλά νομίζω ότι τα αποτελέσματα είναι ξεκάθαρα στο βίντεο που είδατε. Πόσο με κόβει όταν είμαι στο normal mode και πόσο με κόβει όταν είμαι στο sports mode. Σε εκείνο το σημείο πρέπει σίγουρα να είχε ρηπές. Και φανταστείτε, ήμουνα στα 30 μέτρα στην αρχή και κατέβηκα στα 20, κανονικά πετάω, συνήθως μάλλον, πετάω στα 40 μέτρα. Οπότε φανταστείτε πόσο πιο πολύ αέρα θα είχε στα 40. Γιατί αυξάνεται, αυτά τα ξέρετε, αυξάνεται πάρα πολύ ανεβαίνοντας ύψος. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!